Κάθες πρώτα. Δοκιμάσαι. Θα σε δείχνω μέλλον το ρεσπέστη. Το Μήτρο που τυπούσε. Και αυτή είναι ώρα. Δες εγώ τι ξέφαψα. Την μπλούζα. Ναι, έχω να την βάλω πιο. Ξέρεις εγώ τι ξέφαψα το Χρόνια ρε καιρό. μαλάκα. Πες την μόνο τη φόρωσε. Όχι ρε, άμα σου δείξει τη φωτογραφία που είχα βάλει τελευταία φορά που είχα βάλει ο Ανδρέας που ήταν εδώ. Και φωτογραφία στο... Πόσο μπροστά. Πόσο από πίσω. 4. Πόσα Ευαγγέλη. Μάτα πιπεριά, ελιά, καλαμπό. Άλεξ έχει το ωραίο τριμμένο, όχι. Να έχει κάτι. Για να μην είχαμε στο τρίμηνο. Χαίρομαι. Άλεξ, πιπεριά με βάλεις τελικά. Διαφήμιση τώρα. Έχει διαφήμιση. Ξέρω εγώ τι θα κάνει. Εγώ να μην μιλάω μόνο. Θα μας διαγράψει τη φωνή γιατί η δικιά μου η φωνή είναι ίσχυ. Είμαστε και εμείς που μιλάμε. Καλά. Ένα καλοκαιρινό τραγούδι. Τα γλάσια. Και τυρί. Τι λέει? Κάποιος έφαγα τις κρέπατες, μαμάς μου άρεσε με το κριτική και όμως όταν δεν αφήνω φεύγει θα φάω τότε από την κρέπατη. Θέλει κανείς κάτι άλλο από εδώ? Ναι, εγώ. Αλμυρί και εγώ, Άλεξ. Όχι, χτυπητή. Όχι το καρέζι. Να βάλω το κορό. Τι λέει, θα ανανεώσει συμβόλαιο, έτσι δεν γράφει 4-3-3. Λέω να το πλέσει Ντάγκλας. Πες μας και μια απλώς με τη... Καλά, η κρέπα απίστευτη. Έσπανε, πόνεξες. Μα πάνε, σε έβαλα μέσα. Ομορφόπεδα, σε είπα, τα διαφημίζουμε εμείς. Έχει μια φωτογραφία. Δεν πρέπει. Κοιτάξτε τι ώρα που φαίνεται έτσι η κρέπα. Ψήφου. Αγγέλη για πες μου. Ζαμπόν, κασέρι. Άγιος. Άμα πια. Έχει σκάλεξ, βγάλε το ζαμπόν, βάλε με μπέικον. Ζαμπόν, μπέικον, Φιλαδέλφια.
κοτόπουλο, αέρος και ντομάτα. Δεν μ' άρεσε, δεν γουστάρω. Γιατί να βιάζομαι που μπορώ να προχωράω και σιγά σιγά. Τώρα όμως. Και άντε λέει, πάμε για τρέξιμο. Λέω πρέπει. Είναι μόνη της. Και με έβγαλα, για πες. Και βγήκα μαζί της. Και τελικά, στο πολύ. Τι κάνεις? Βαγγέλη, τι ξέχασα, ρε, κοτόπουλο. Κοτόπουλο, φιλαδέλφια και ντομάτα. Δεν δίκαιωσες ακόμα. Κάνε. Κάνε, εσύ θα φάω μετά. Άλεξ, Κάνε, εσύ. έχετε chips? Φίλε, δεν έχω σήμερα μόνο. Δεν έχει παίξει, εντάξει, πειράζει. Κάμερα δεν έχουμε εμείς. Πάνε φέρε μέσα στο ψυχείο. Κάτω. Φέρμα. Άλεξ, πώς είναι? Τώρα φιλαράκι. Κάτσε, έχω και γυρίσματα. Τι κάνεις, Μαρία? Παρά εσύ. Καλά. €4,5. Προλαβαίνω. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Τι δεν ανοίγεται, Άλεξ? Είναι 5. Το κλεινό. 5 και κάτι.